Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Πολλά πολλά φιλιά σε όλες από την εκπομπή. Είμαστε στο θέατρο Broadway. Ανεβάζουμε τη Σταχτοπούτα. Είναι ένα αγαπημένο παραμύθι, ειδικά στα κορίτσια. Πιστεύεις τα παραμύθια Σταχτοπούτα μας, εσύ, ως Μυριέλα? Προφανώς δεν θα μπορούσε ο Μαυρίκιος και τα παιδιά να διαλέξουν και ο κ. Πλαντάκης να διαλέξουν μια κοπέλα που δεν είναι ρομαντική. Και εγώ είμαι πολύ ρομαντική και το ξέρουν. Με ξέρουν πολλά χρόνια. Μήπως σκεφτόμαστε να γίνουμε και μανούλες που λένε? Αν ήθελα να γίνω μανούλα, δεν ήθελα. Εγώ γεννήθηκα έτοιμη να γίνω μάνα. Και όχι ακόμα. Δεν είναι ότι είμαι μικρή, είναι ότι πρέπει να βρεις τον κατάλληλο, πρέπει οι συνθήκες να είναι κατάλληλες, πρέπει όλα να είναι σαν μπάζι. Αυτό και τηλεοπτικά σε βλέπουμε, γιατί μας είχες λείψει. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι και εμένα μου είχε λείψει η τηλεόραση. Και αν ξαναδουλέψω τηλεόραση, να είναι κάτι το οποίο θα είναι, θα έχει σίγουρο το κοινό του. Δηλαδή δεν ήθελα να ξαναταλαιπωρηθώ να μπω σε μια σειρά που θα είναι άγνωστη, θα είναι καινούρια ή εν πάση περιπτώσει δεν θα ξέρουν ούτε οι ίδιοι συντελεστές αν θα πάει καλά.